διαγενωμένου του Σαββάτου, Μαρία η Μαγδαληνή και Μαρία η του Ιακώβου και Σαλόμη, ηγόρασαν αρώματα ή να ελθούσε αλήψωση των Ιησούν. Και λίαν πρωί της μιας Σαββάτων έρχονται επί των μνημείων ανατίλαντος του ηλίου και έλεγον προς εαυτάς, «Τις αποκυλήσει ημίν των λίθων εκ της θύρας του μνημείου?» Και αναβλέψασε θεωρούσιν ότι αποκεκύλιστε ο λίθος ειν γαρ μέγα σφόδρα. Και εισελθούσε εις το μνημείον είδον νεανίσκον καθήμενον εν της δεξής, περιβεβλημένον στολήν λευκήν, και εξεθαμβήθησαν. Ο δε λέγει αυτές, «Μη εκθαμβήστε, Ιησούν ζητείτε, των Ναζαρινών, των εσταυρωμένων? Ηγέρθη, ούκ εστιν όδε, είδε ο τόπος όπου έθηκαν αυτόν. Αλυπάγεται, είπατε τις μαθητές αυτού και το Πέτρο, ότι προάγει ημάς εις την Γαλιλαίαν. Εκεί αυτόν όψεστε καθώς είπεν ημίν. Και εξελθούσε ταχύ έφυγον από του μνημείου. Είχε δε αυτάς τρόμος και έκστασης και ουδενή ουδέν είπον, εφοβούντο γάρ. Σήμαντρα ήχουν χαρμόσυνα και η νύχτα φως γεμίζει. Το σκότος πίσω έμεινε. Ο θάνατος νικέται. Φλόγα κρατάς στα χέρια σου, λαμπάδα της αγάπης. Χριστός ανέστη ψάλλουμε και ο κόσμος ανασένει. Φωτίζει η μέρα τις ψυχές και η γη ξανά ανθίζει. Το θαύμα της Ανάστασης τον κόσμο αγκαλιάζει. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θάνατον πατήσας και της εν της μνήμασιν ζωήν χαρισάμενος. Αναστήτω Θεός και διασκορπιστήτωσαν οι εχθροί αυτού
και φυγέτωσαν από προσώπου αυτού οι μισούντες αυτόν, Πάσχα ιερών ημίν σήμερον αναδεδείκτε, Πάσχα καινών Αγίων, Πάσχα μυστικών, Πάσχα πανσεβασμίων, Πάσχα Χριστός ο λυτρωτής, Πάσχα αμωμών, Πάσχα μέγα, Πάσχα των πιστών, Πάσχα το πυλασιμήν του παραδείσου ανοίξαν, Πάσχα πάντας αγιάζων πιστούς. Ως εκλείπει καπνός εκλειπέτωσαν, ως τίκεται κυρός από προσώπου πυρός, δεύτε από Θεός γυναίκες ευαγγελίστριε, και τη Σιών είπατε δέχου παρήμων χαράς Ευαγγελία της Αναστάσεως Χριστού, τερ που χορεύε και αγάλου Ιερουσαλήμ τον βασιλέα Χριστόν θεασαμένη εκ του μνήματος ως νυμφίων προερχόμενων. Ούτως απολούνται οι αμαρτωλοί από προσώπου του Θεού και οι δίκαιοι εφρανθήτωσαν, εμμυροφόροι γυναίκες όρθρου βαθέως, επιστάσε προς το μνήμα του ζωδότου, εύρων αγγέλων επί των λίθων καθημένων, και αυτός προσφθεξάμενος αυτές ούτως έλεγε, τι ζητείτε τον ζώντα μετά των νεκρών, τι τον αυθάρτων ως εμφθόρα απελθούσε κήρυξάτε τις αυτού μαθητές. Αυτή η μέρα είναι πίσεν ο Κύριος, αγαλιασόμεθα και φρανθόμεν εν αυτήν. Πάσχα το τερπνόν, Πάσχα Κυρίου, Πάσχα, Πάσχα πανσεβασμιον ημίν ανέτειλε, Πάσχα εν χαρά αλλήλους περιπτύξομεθα, ο Πάσχα λύτρων λύπης και γάρεκ τάφου σήμερον, ως περεκ παστού εκλάμψας Χριστός, τα γίνεα χάρας έπλησε λέγον, κηρύξ
εξάτε Αποστόλου